Τα τρόφιμα και τα απορρίμματα τροφίμων που πετάμε καθημερινά από τα εμπορικά κέντρα, τα εστιατόρια και τα σπίτια μας μετατρέπουν τον κόσμο μας σε σκουπιδότοπο. Γνωρίζετε ότι ανακυκλώνοντας τα οργανικά απόβλητα, μπορείτε αφενός να αποφύγετε να βλάψετε τη φύση και αφετέρου να χρησιμοποιήσετε το υλικό που λαμβάνετε ως φυσικό λίπασμα. Με το μηχάνημα κομποστοποίησης Procompo που αναπτύχθηκε από ειδικούς βιολόγους και μηχανικούς περιβάλλοντος, μπορείτε να μετατρέψετε τα οργανικά σας απόβλητα σε κομπόστ, ένα οργανικό λίπασμα, μέσα σε 24 ώρες. Χάρη στην εύκολη χρηστικότητά του, μπορείτε εύκολα να χρησιμοποιήσετε τις μηχανές κομποστοποίησης σε σπίτια, ξενοδοχεία, εστιατόρια, νοσοκομεία, εν ολίγης, όπου παράγονται απορρίμματα. Το Procompo, το οποίο δεν κάνει θόρυβο και οσμή κατά τη λειτουργία του, καταλαμβάνει ελάχιστο χώρο και δεν ενοχλεί το περιβάλλον. Μέσα σε 24 ώρες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το φυσικό λίπασμα που λαμβάνετε από τα απορρίμματά σας στις γλάστρες, τους κήπους ή τα χωράφια σας. Μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για περισσότερες πληροφορίες. Για ένα πιο βιώσιμο αύριο, μην αφήνετε τα απορρίμματά σας να γίνουν σκουπίδια.